Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να πάρουμε δεδομένα από export που μπορεί να μας βγάζει κάποιο σύστημα στη συγκεκριμένη μορφή, αλλά με δυναμικές κολόνες. Εδώ έχουμε δύο περιπτώσεις, δύο export για Δεκέμβρη και για Νοέμβρη και βλέπουμε ότι έχουμε κάποια tickets σε κάθε μήνα και έχουμε ένα πλήθος label διαφορετικό κάθε φορά και ένα ticket αλλά και στο σύνολο. Εκεί στα export βλέπουμε ότι το σύστημα παράγει τόσες κολόνες, τόσες στήλες δηλαδή, όσες και τα επιμέρους labels. Ένας άλλος μήνας με άλλα tickets μπορεί να έχει λιγότερες κολόνες, λιγότερες στήλες. Οπότε θέλουμε να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα εργαλείο που να διαβάζει αυτές τις κολόνες για να κάνουμε ό,τι εμείς επιθυμούμε. Να μπορούμε ας πούμε, να φέρουμε ένα slicer βάσης κολόνας και να μας φέρνει ποια ticket numbers ανήκουν σε αυτά τα slicers, γιατί μπορεί να είναι κοινά, όπως το service εδώ, όπως το corporate εκεί και ούτω καθεξής. Και να μην ξαναφτιάχνουμε αυτό το εργαλείο κάθε μήνα. Οπότε, ανοίγοντας ένα καινούριο Excel, έχοντας αυτά τα δύο exports, get data from Excel workbook, διαλέγουμε το December workbook, import, διαλέγουμε αυτό που έχει τα περισσότερα για να δούμε ένα πρόβλημα που μπορεί να προκύψει εδώ. Ας πούμε ότι διαλέγουμε ολόκληρο το εξελόφυλλο, ότι δεν είναι φορμαρισμένα τα δεδομένα. Πάμε στο Transform Data και εδώ το Excel έχει αναγνωρίσει από μόνο του τις τιμές. Οπότε θα βγάλουμε τα null, θα κρατήσουμε τις καθαρές τιμές, τις καθαρές γραμμές του πίνακα και εδώ θα κάνουμε ένα unpivot. Αν εδώ πιάσουμε τις κολόνες αυτές και πούμε ότι θέλουμε να τις κάνουμε unpivot, τόσο ώστε να έχουμε μια κολόνα attribute και μια κολόνα value, στο attribute θα μας λέει τον τίτλο της κολόνας και στο value θα μας λέει την εκάστοτε τιμή, επαναλαμβάνοντας τις γραμμές, θα μπορούσαμε να πάμε το transform και να κάνουμε unpivot only selected columns. Εδώ θα δούμε πως στη φόρμουλα, αν ανοίξουμε και το advanced query, αν δεν έχετε το advanced query εδώ αποθηκευμένο, μπορείτε να το βρείτε και στο advanced editor εδώ. Οπότε, εδώ βλέπουμε ότι έχει ονομάσει μία προς μία όλες τις κολόνες. Αυτό δεν είναι πάρα πολύ καλό όταν είναι δυναμικές κολόνες, γιατί αν λάβουμε ένα καινούριο εξελόφυλλο, αυτό θα σκάσει. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Ας πούμε ότι κάνουμε close and load to σε pivot table report στο existing worksheet και ας πούμε ότι θέλαμε να φέρουμε όλα τα tickets και να χρησιμοποιήσουμε σαν slicer το value που για μας είναι πρακτικά τα labels. Οπότε εδώ, κλικάροντας το κάθε value, βλέπουμε αν έχει ένα ή περισσότερα tickets στο κάθε label. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι για το Big Project έχουμε αυτά τα τρία. Πάρα πολύ ωραία. Και λέμε OK, ήρθε ο επόμενος μήνας, να αλλάξουμε στο query μόνο το αρχείο από το οποίο διαβάζει. Δηλαδή θα πηγαίναμε στο source, θα αλλάζαμε από December σε November. Κάναμε ένα close and load και εδώ μας βγάζει ένα μήνυμα. Μας βγάζει expression error. Δεν μπορεί να αναγνωρίσει το label 3. Γιατί στον πίνακα του November υπήρχε μόνο μέχρι label 2. Ωραία. Πώς το λύνουμε αυτό το πρόβλημα? Ένας τρόπος είναι θα πάμε να κάνουμε edit στο προηγούμενο βήμα που σκάει. Οπότε εδώ πάει να κάνει promote headers. Το έχει κάνει. Στο change type πάει και κάνει αναφορά. Αν διώξουμε το change type, delete, μπορούμε να φορμάρουμε μόνο τις κολόνες που μας ενδιαφέρουν. Δηλαδή αυτές που είναι σταθερές, όπως το date, και να πούμε ότι transform detect date type και μας το κάνει date. Αντίστοιχα μπορούμε να πούμε τα υπόλοιπα είναι ούτως ή άλλως text, οπότε μπορούμε να γλιτώσουμε αυτό το error από εδώ, αλλά θα συνεχίσουμε να έχουμε το label 3 error στο unpivoted, οπότε μπορούμε να πάμε ένα βήμα πίσω, να πιάσουμε τα labels και να πούμε unpivot columns. Θα δούμε εδώ ότι
το Excel έχει κάνει unpivot other columns, έχει καταλάβει ότι υπάρχει μια ομοιομορφία στα ονόματα των στυλών, οπότε έχει κρατήσει αυτά που είναι σταθερά, το date, ticket και description, για να δημιουργήσει τις υπόλοιπες κολόνες. Οπότε, διώχνοντας το τελευταίο βήμα, τώρα μπορούμε να κάνουμε close and load και μας έχει φέρει τα αντίστοιχα δεδομένα του Νοεμβρίου με την ίδια λειτουργικότητα. Αν ξαναγυρίσουμε το source σε December, close and load, θα δούμε ότι πλέον δουλεύει και πάλι ευτυχώς. Κάπως έτσι προσπαθούμε να αποφεύγουμε τις αναφορές σε κολόνες καρφωτά, όπως ήταν στο change type ή στο unpivot columns, όταν είχε την άλλη εντολή που ήταν unpivot only selected columns.